γιατί εδώ όλα γίνονται. Όμως με ένα μου φίλη η καρδιά μου γίνεται. No music, no life. Με τον Γιώργο Πρινάρη. Κάθε Τετάρτη στις 8 το βράδυ. Αποκλειστικά στον Studio Delta. 50 λεπτάκια μετά τις 8, Γιώργος Πρινάρης πίσω από το μικρόφωνο με την εκπομπή No Music, No Life. Όπως ακούσατε κιόλας στο σποτάκι, κάθε Τετάρτη στις 8 οι καλύτερες ελληνικές και ξένες επιτυχίες, πολλά θέματα και όλα αυτά εδώ στην παρέα μας. Και νομίζω ότι μετράμε αντίστροφα, διότι η ώρα που περιμένατε όλοι έχει φτάσει σχεδόν. Και λέω σχεδόν γιατί ο Πάρης και η συνέντευξή του με αυτό που ακούμε τώρα μας χωρίζει μόνο ένα τραγούδι. Οπότε πάμε να ακούσουμε το τραγούδι το οποίο έκανε γνωστό τον Πάρη. Το τραγούδι το οποίο έχει ξεσηκώσει τα πλήθη, έχει ξεπεράσει πάνω από 1 εκατομμύριο views στο YouTube. Και επανερχόμαστε αυτή τη φορά όμως παρέα με τον Πάρης. Γεια σας, είμαι ο Πάρης και σας καλησπερίζω στην παρέα μας με τον Γιώργο. Τη μισώ, μα τη λατρεύω, μου έχει κάνει χίλια δυο. Όσο κι αν με βασανίζει, πιο τρελά την αγαπώ. Όσο κι αν με βασανίζει, πιο τρελά την αγαπώ. Όλο λέω πως θα φύγω, πάντα πίσω όμως γυρνώ. Αν δεν δω τα δυο της μάτια, νιώθω πως θα τρελαθώ. Αν δεν δω τα δυο της μάτια, νιώθω πως θα τρελαθώ. Έχει κάτι πιο ξεχωριστό. Όταν με φυλάει λιώνω κι όλα της τα συγχωρώ. Έχει κάτι πιο ξεχωριστό. Όταν με φυλάει λιώνω κι όλα της τα συγχωρώ. Κι όλο τη βρίζω, πάντα όμως τη ζητώ. Σαν βρεθώ στην αγκαλιά της, όλα αμέσως τα ξεγονώ. Σαν βρεθώ στην αγκαλιά της, όλα αμέσως τα ξεγονώ. Έχει κάτι πιο ξεχωριστό. Όταν με φυλάει λιώνω κι όλα της τα συγχωρώ. Έχει κάτι πιο ξεχωριστό. Όταν με φυλάει λιώνω κι όλα της τα συγχωρώ. Έχει κάτι πιο ξεχωριστό. Όταν με φυλάει λιώνω κι όλα της τα συγχωρώ. Έχει κάτι πιο ξεχωριστό. Όταν με φυλάει λιώνω κι όλα της τα συγχωρώ. Έχει κάτι λοιπόν, έχει κάτι εδώ πέρα ο Πάρης. Να πούμε ότι ο Πάρης είναι ένας ταλαντούχος τραγουδιστής από την Κατερίνη. Η μουσική υπήρχε ανέκαθεν στη ζωή του, οι σπουδές του όμως δεν είχαν απολύτως καμία σχέση. Σπούδασε γεωπονία, αλλά ποτέ δεν ασχολήθηκε με το αντικείμενο. Ενώ φέτος είναι σε ένα πολύ δυνατό σχήμα με τον Νίκο Βέρτη και την Ελένη Φουρέιρα. Καλησπέρα Πάρη. Καλησπέρα. Τι κάνεις, πώς είσαι? Λίγο κρυωμένος. Σε βρίσκουμε κρυωμένο, Κακό αυτό. Οι όσοι σέρνονται δυστυχώς. Τι κάνετε? Καλά. Σε τι κατάσταση σε βρίσκουμε τώρα Πάρη, τι κάνεις γενικότερα?
Τώρα ετοιμάζουμε νέα πράγματα. Όπως? Μετά τις γιορτές κυκλοφορήσει ένα νέο τραγούδι. Ετοιμάζουμε κάποιο συντάκι. Δεν το γνωρίζω αυτό ακόμα, αν θα βγει σε μορφή τη single, αν θα βγει και το single. Πάντως ετοιμάζουμε ένα πολύ δυνατό κομμάτι για να συνεχίσουμε την πορεία αυτή την ξέσαλη. Ξέφωνη τα παράλες. Έλα, γιατί? Αργά και σταθερά βήματα. Αργά και σταθερά βήματα. Φέτος είσαι στο κέντρο Αθηνών μαζί με τον Νίκο Βέρτη. Με τον Νίκο Βέρτη, Ελένη Φουρέιρα και άλλα πολλά ταλαντούχα παιδιά. Και... ναι, πες μας δύο λογάκια. Δεν ήθελα να τους αναφέρω. Το Χρήστο τον Ζώτο, την Άννα την Καμαρινού, και άλλα δύο κοριτσάκια, τα οποία είναι εκπληκτικές φωνές. Εκπληκτικές, έτσι. Πώς έγινε όλη αυτή η συνεργασία? Ήμασταν επάνω στη Θεσσαλονίκη με τον Νίκο. Τελειώσαμε το Ποσειδόνιο αρχές Αυγούστου και ξεκινήσαμε 15 Αυγούστου στη Θεσσαλονίκη. Στο όραμα. Εδώ είναι μια δυνατή συνεργασία, νομίζω, όχι μόνο για τώρα αλλά και για το μέλλον. Έχουμε πολύ καλές σχέσεις. Είναι πολύ δοτικός ο Νίκος και είναι πολύ εντάξει άτομο και επί σκηνής και εκτός σκηνής. Μάλιστα. Δισκογραφικά τώρα σε πετυχαίνουμε σε κάποια φάση? Βλέπουμε πολλά τραγούδια και συζητάμε. Αλλά δεν έχουμε κάτι σίγουρο. Μου είπες ότι στο μέλλον θα έχουμε ένα τραγούδι, αλλά τώρα δεν έχουμε κάτι σίγουρο. Έχουμε 2-3 έτοιμα, απλά δεν ξέρω ποιο θα βγει, με τη σειρά θα βγουν. Ωραία. Να σου κάνω τώρα έτσι μια ιστορική μικρή αναδρομή λίγο πιο πίσω. Σε τι ηλικία μπήκε η μουσική στη ζωή σου? 10-12. Με ποιον τρόπο? Μου φέρανε δώρο ένα αρμόνιο και άρχισα να παίζω μόνος μου αυτοδίδακτος. Στη συνέχεια πήρα ένα βιβλίο, έκανα κάποια μαθήματα. Οπότε ξεκίνησες κάπως έτσι. Αλλά δεν μ' άφησε οι μαθητικές υποχρεώσεις. Ναι, μ' άφησε να συνεχίσω στη μουσική. Ήθελες να συνεχίσεις με σπουδές στη μουσική? Όχι, δεν υπήρχε πουθενά στα πλάνα μου. Απλά ήθελες να ασχοληθείς περισσότερο με το όλο σύστημα, με την όλη φάση. Ξέρεις τώρα πώς είναι η δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Ναι, δυστυχώς είναι ένα περίεργο σύστημα με πανελλαδικές και δεν θέλω να τα ξαναθυμάμαι. Εμείς πετύχαμε και τις πανελλαδικές Δευτέρας Λυκείου. Πολύ ωραία. Επίκαιρο. Νομίζω ότι κάτι τώρα ξαναγίνεται και από πρώτη Λυκείου θα μετράει η βαθμολογία. Δεν έχω γνώση επί του θέματος, αλλά κάτι είδα στις ειδήσεις ότι έχουν ξεκινήσει καταλήψεις σε κάτι τέτοιο που δεν νομίζω πως είναι προς όφελος των παιδιών. Πάμε τώρα πάλι. Γιατί αυτές τις ώρες θα αναπληρώσουν. Ναι, καλά, αυτό εννοείται. Μην τους πηγαίνουν πάλι Σάββατα. Μου είπες για Άζησες και εσύ κάτι ανάλογο? Εγώ δεν έζησα ευτυχώς κάτι ανάλογο. Έκανα καταλήψεις, κάναμε κι εμείς καταλήψεις, αλλά δεν μας έκανε κάτι ιδιαίτερο τότε. Μάλιστα. Πάλι καλά δηλαδή, γιατί τώρα να ξυπνάς κάθε μέρα 7 και να ξυπνάς και το Σάββατο 7 δεν νομίζω ότι το έχει κανείς όρεξη. Όχι βέβαια. Μου είπες ότι ξεκίνησες το αρμόνιο από 10-12. Το τραγούδι πώς μπήκε στη ζωή σου? Το 2009 έγινε ένα διαγωνισμός και με προέτρεψε ο πατέρας να πάρω μέρος. Τα Απολώνια. Έτσι. Απολώνια, μπράβο. Αυτό πώς ήταν σαν διαγωνισμός? Τοπικός διαγωνισμός ήταν. Ναι. Έλαβε χώρα στην Κατερίνα, αλλά είχε από Θεσσαλονίκη, Βέρεια, Νάουσα, Έδεσα, Λάρισα, Τρίκαλα. Πολλά άτομα. Ναι, Θάρα 160, 180. Και εσύ σε αυτό το διαγωνισμό αναδείχθηκες πρώτος? Ναι. Μπράβο Πάρη. Καταλάβεις. Είδες τώρα είδες που σου έλεγα πριν θα ξεσαλώσει ο κόσμος στα τραγούδια και έλεγες πάμε σιγάλα σταθερά. Ορίστε, εντάξει. Ναι. Τι εμπειρίες αποκόμισες από εκεί, τι μπορείς να πεις ότι αποκόμισες από εκεί πέρα? Γιατί σίγουρα ένας διαγωνισμός κάτι σου κάνει. Εντάξει, ήταν η είσοδος στο τραγούδι.
υπήρχε και αυτό το αίσθημα του ανταγωνισμού, αλλά από εκεί και πέρα ήταν και αυτό το άγχος, παιδί μου, που βέβαια το έχουμε πάντα, αλλά ήταν το πρωτόγνωρο του να ανέβεις στην πίστα, στο πάλκο. Ναι, και να διαγωνιστείς, έτσι. Ναι, αλλά τα Πολώνια δεν νομίζω ότι ουσιαστικά πήγες απλά στα Πολώνια, είχες από πίσω ένα υπόβαθρο. Δηλαδή κάπως δεν τραγουδούσες πριν, αυτό και αυτό. Όχι, τίποτα. Τίποτα. Εκεί ξεκίνησα εκεί. Και ο πατέρας σου πώς σε άκουσε, τραγουδούσε σπίτι στο μπάνιο? Ο πατέρας μου άκουγε που ναι, αυτό. Σχεδόν. Που συνόδευα κάποια τραγούδια που έπαιζε στα ρωμάνια με τη φωνή μου. Πίστεψε αυτό και θέλησε να δοκιμαστώ. Οπότε είχες και στήριξη από την οικογένειά σου? Υπάρχει, ναι. Υπήρχε και υπάρχει. Ορίστε. Υπήρχε, λέω, και υπάρχει. Ναι, βέβαια. Είναι πολύ σημαντική νομίζω η στήριξη από την οικογένεια. Σε ό,τι δεν κάνεις. Έτσι είναι. Πριν λίγο ακούσαμε την πρώτη σου μεγάλη επιτυχία, το «Έχει κάτι». Ναι. Νομίζω ότι το πρώτο τραγούδι του κάθε καλλιτέχνη που γίνεται επιτυχία συνδέεται με αυτό. Είναι σαν τον πρώτο σου έρωτα, μέσα εισαγωγικά μπορούμε να πούμε. Ναι, μπορείς να το πεις έτσι. Μπορείς να μας πεις τα συναισθήματά σου για αυτό το τραγούδι? Πρέπει να δεις τι γίνεται με αυτό το τραγούδι. Αυτό το τραγούδι προϋπήρχε, το οποίο ήταν κομμάτι της δεκαετίας του 60-70 ως στίχος. Βέβαια ήταν τελείως διαφορετικό κομμάτι. Ναι. Ήταν έμπνευση του κύριου Κοντόπουλου, του επιχειρηματία που έχει το Ποσειδόνιο. Σαν στίχος. Επίσης κάτι που δεν το έχω πει, έχω γράψει και εγώ σε αυτό το κομμάτι στίχους. Πολύ ωραία. Έχω προσθέσει. Βέβαια τιμής ένεκεν σε αυτόν που έγραψε τους αρχικούς στίχους, γιατί έχει πεθάνει. Δεν βάλαμε κάποιο όνομα. Ναι. Δηλαδή το δικό μου. Και το αφήσαμε όλο πάνω το κομμάτι. Και το πήραμε μαζί με τον μαέστρο τον Νίκο τον Γεωργόπουλο και βγάλαμε μια καινούρια μελωδία, μια καινούρια μουσική σε αυτούς τους στίχους. Το συγκεκριμένο κομμάτι, σου είπα και πριν, είναι Off the Record. Είναι ένα κομμάτι που παίζω από πέρυσι στο ράδιο, χωρίς να σε ξέρω κιόλας προσωπικά, αλλά ένα κομμάτι που όντως έχει κάτι. Δεν μπορεί να πεις ότι δεν έχει. Νομίζω έχετε πιάσει τα ακούσματα της εποχής με αυτό το τραγούδι. Δεν νομίζω, εμείς θέλαμε να κάνουμε κάτι διαφορετικό, δηλαδή έχουμε παντρέψει την παλιά. Δηλαδή έχει μια ποιότητα συνθετικά και σαν μελωδική γραμμή, αλλά και σαν όργανα μέσα, δηλαδή το βιολί, έχουμε βάλει ένα νησιώτικο στυλ. Ναι, κοίταξε, και θα σου πάω σε άλλο επίπεδο. Και στην αρχιτεκτονική θέλουν μοντέρνο, αλλά θέλουν και πάντα ό,τι υπάρχει να το κρατάνε. Οπότε εσείς αυτό φτιάξατε. Φυσικό, βέβαια. Έτσι, το είναι το πιο σημαντικό. Έτσι, ναι. Μετά τα Απολώνια, γιατί μου είπες για επιχειρηματία στο Ποσειδόνιο, τι έγινε, σε άκουσε κάποιος και σε πήγε εκεί στο Ποσειδόνιο, σου έκανε πρόταση? Ναι, έτσι ακριβώς. Υπήρξε μια πρόταση από Θεσσαλονίκη να κατέβω στην Αθήνα. Ήρθαμε στην Αθήνα, συζητήσαμε με τον επιχειρηματία τον κύριο Κοντόπουλο και ξεκίνησα στο Ποσειδόνιο με τον Αντίπα και τη Δέσποινα Βανδύ και τους Βέγκας. Πολύ ωραία. Και μετά συνέχισες κιόλας, βλέπω, έτσι? Έμεινα 2 χρόνια στο Ποσειδόνιο, ναι. Ωραίες εμπειρίες? Πολλές και πολύ ωραίες. Τη δεύτερη φορά ήσουν με Κωνσταντίνο Αργυρό, Ιωακίμ Φωκά και Έλληνα Χατζίδου. Έτσι ακριβώς, ναι. Σε τι σχήμα προτιμάς γενικά να είσαι? Με Βανδύ, Βέγκας, γενικότερα, που είναι ένα άλλο είδος ονόματος, ή Κωνσταντίνο Αργυρός που είναι, ξέρεις, πιο κοντά στη δικιά σου ηλικία, και Έλληνα Χατζίδου? Ξέρεις τι γίνεται, κάθε τι έχει κάτι να σου δώσει. Ωραία ήτανε. Και με τον Αντίπα και τη Δέσποινα και τους Βέγκας, και με τον Κωνσταντίνο και με τον Ιωακίμ Φωκά που κάναμε πολύ παρέα με τα παιδιά, και στη συνέχεια και με τον Νικηφόρο, που ήταν στο τελευταίο σχήμα. Και πάνω σε αυτό το κομμάτι θέλω να σου πω, πώς ένιωσες γενικότερα? Θέλω να πάω πίσω πάλι λίγο, γιατί είχα πιάσει το «Έχει κάτι» και με ενδιαφέρει πολύ αυτό. Πώς ένιωσες, τα πρώτα σου αισθήματα, όταν άκουσες για πρώτη φορά το «Έχει κάτι» στο ράδιο, στο ραδιόφωνο? Δεν μπορώ να το εξηγήσω.
Χαρά, με σόκαρε λίγο. Ευχάριστα. Ευχάριστα βέβαια. Ωραίο συναίσθημα. Πού ήσουν, πού σε έπιασε η γέννα μέσα εισαγωγικά? Πήγαινα για πρόβα στο Ποσειδόνιο την πρώτη φορά που το άκουσα στο ραδιόφωνο. Μου λέγανε ότι το ακούσαν, αλλά εγώ γενικά δεν ακούω ραδιόφωνο. Πολύ μόνο όταν είμαι μέσα στο αυτοκίνητο. Ναι. Και το πέτυχα λίγο πριν μπω στο μαγαζί για πρόβα. Οπότε μπήκες έτσι με περισσότερη αυτοπεποίθηση. Εντάξει. Λοιπόν, όχι, ήταν ωραίο συναίσθημα. Ξέρεις τι θα κάνουμε τώρα, επειδή σε βλέπω και η φωνή λίγο είναι off. Όχι μωρέ, εντάξει, καλά είμαι. Πάμε να ακούσουμε λίγο, να σου δώσω 2 ανάσες. Το καινούριο σου κομμάτι, το «Είμαι αλλού». Και μιας και σε έχουμε κιόλας, πες μας στίχους και μουσική. Στίχους έχει γράψει ο Βαγγέλης ο Καρατζάνος και μουσική ο Δούκας. Και πες ότι είναι αφιερωμένο σε όλους τους ακροατές στο Studio Delta μέσω της εκπομπής No Music. Σε όσους είναι αλλού. Έτσι. Εννοείται. Πάμε να το ακούσουμε και επανερχόμαστε τριμητεροί. Κάπου σε έχω ξαναδεί, κάπου σε έχω συναντήσει, νόμο έχω στη ζωή να ξεχνώ τι δεν αξίζει. Κάπου σε έχω ξαναδεί, προσπαθώ μα δεν θυμάμαι, μου ζητάς ανακοχή. Έχω φύγει πια, λυπάμαι. Τώρα θέλεις τα φιλιά μου, τώρα σε νοιάξε για μας. Απ' τη μια στιγμή στην άλλη άρχισες να μ' αγαπάς. Τώρα ό,τι και να θέλεις είναι πια πολύ αργά. Στο καρπί θα μετανιώσεις, πρώτα είναι και γυρνά. Είμαι αλλού, είμαι αλλού, είμαι αλλού, κατάλαβε το. Είμαι αλλού, είμαι αλλού, είμαι αλλού, ξεπέρασε το. Έχω ξαναδεί, πες μου πάλι το όνομά σου. Έχεις λάθος τακτική, να τα θες όλα δικά σου. Κάπου σε έχω ξαναδεί, έχω αρχίσει να θυμάμαι. Θέλεις να είμαστε μαζί, ξέχασε το δεν κολλάμε. Τώρα θέλεις τα φιλιά μου, τώρα σε νοιάζε για μας. Απ' τη μια στιγμή στην άλλη άρχισες να μ' αγαπάς. Τώρα ό,τι και να θέλεις είναι πια πολύ αργά. Στο καρπί θα μετανιώσεις, πρώτα είναι και γυρνά. Είμαι αλλού, είμαι αλλού, είμαι αλλού, κατάλαβε το. Είμαι αλλού, είμαι αλλού, είμαι αλλού, ξεπέρασε το. Τα φίλια μου, τώρα σε νοιάξε για μας. Απ' τη μια στιγμή στην άλλη άρχισες να μ' αγαπάς. Τώρα ό,τι και να θέλεις είναι πια πολύ αργά. Στο χαπί θα μετανιώσεις, πρώτα είναι και γυρνά. Είμαι αλλού, είμαι αλλού, είμαι αλλού, κατάλαβε το. Είμαι αλλού, είμαι αλλού, είμαι αλλού, ξεπέρασε το. Είμαι αλλού, είμαι αλλού, είμαι αλλού, κατάλαβε το. Είμαι αλλού, είμαι αλλού, είμαι αλλού, ξεπέρασε το. Γιατί εδώ όλα γίνονται. Όμως με ένα μου φιλί
καρδιά μου γίνεται. No music, no life. Με τον Γιώργο Πρινάρη. Κάθε Τετάρτη στις 8 το βράδυ. Αποκλειστικά στον Studio Delta. 10 λεπτάκια μετά τις 9 και είμαστε εδώ ζωντανά στον www.studiodelta.gr. No music, no life με τον Γιώργο Πρινάρη και καλεσμένος είναι ο Πάρης. Καλησπέρα Πάρη, ελπίζω τώρα να είσαι λίγο καλύτερα στη φωνή. Καλά είμαι. Σε πετύχαμε και εσύ τώρα σε περίεργη φάση. Άστα να πάνε. Τι να Δεν κάνεις. πειράζει. Είναι οι όσεις. Προσεχώς καλύτερα. Πρόσεχε με κολλήσα από το ακουστικό. Ορίστε. Πρόσεχε, λέω με κρυώσει από το ακουστικό. Μπα, δεν νομίζω. Λοιπόν, αναφέραμε πριν κάποιες μεγάλες συνεργασίες που έχεις κάνει στο Ποσειδόνιο με Βανδύ Βέγκας και στη συνέχεια Αργυρό Κωνσταντίνο, Ιωακίμ Φωκά, Ελένη Χατζίδου, ενώ φέτος είσαι μαζί με Νίκο Βέρτ και Ελένη Φουρέιρα. Υπάρχει κάποια συνεργασία που έχεις ξεχωρίσει περισσότερο? Να με έχω ξεχωρίσει. Όχι, όπως προανέφερα, κάθε συνεργασία είναι μια καινούργια εμπειρία. Νομίζω όμως τώρα το κλίμα, δηλαδή το ξεκίνημά μας ήταν πολύ δυναμικό. Ζούμε καταπληκτικές στιγμές στο κέντρο Αθηνών και έπεται πολύ δυνατή συνέχεια. Πότε είσαστε εκεί? Είμαστε Σάββατο και Κυριακή. Να φανταστώ όλα είναι ρεζερβέ πλέον ή? Δυστυχώς ή ευτυχώς είναι πολύ δύσκολο. Να είναι ρεζερβέ όλα? Όχι, το να βρεις θέση. Δηλαδή εγώ τώρα μου έρθω Αθήνα. Πώς θα βρω θέση? Πρέπει να το κλείσω κανένα μήνα πριν? Όχι, εντάξει. Υπάρχει προσέλευση μεγάλη και δυσκολευόμαστε λίγο με τα τραπέζια. Αλλά θα απευθυνθεί στο κατάστημα και θα υπάρχουν άνθρωποι για αυτή τη δουλειά. Εγώ θα απευθυνθώ σε σένα. Τώρα που έχουμε το μέσο να το χρησιμοποιήσουμε. Δεν μου λες μέχρι πότε θα είσαι εκεί πέρα, στο κέντρο Αθηνών? Νομίζω αρχές Άνοιξης. Κλασικά πράγματα, Ναι. Τώρα ξέρω ότι προτρέχω, αλλά έχεις και για μετά, ξέρεις, την τράμπα, τη γνωστή Αθήνα Θεσσαλονίκη? Δεν γνωρίζω καθόλου. Έλεγα μήπως το έχεις στο μυαλό σου. Όχι, δεν ξέρω. Υπάρχει εταιρεία από πίσω, η Panic Records, που ασχολείται με αυτά. Τώρα όσον αφορά τη μουσική, να γυρίσουμε έτσι στα πιο καλλιτεχνικά, σε τι κατηγορία θα κατάταζες τον εαυτό σου στη μουσική? Και εννοώ κατηγορία, εντάξει, ναι μεν αυτονόητο μπορεί να το θεωρεί ο καθένας, αλλά εγώ το θεωρώ ότι εντάξει, κάποια πράγματα καλύτερα να μας τα λέει ο ίδιος ο καλλιτέχνης. Ελαφρολαϊκά, λαϊκά, pop, πώς θα έβλεψεις τον εαυτό σου πιο πολύ? Ωραία ερώτηση. Ελαφρολαϊκό και λαϊκό δεν το καταλαβαίνω. Είναι το ελαφρύ λαϊκό και το βαρύ λαϊκό. Με βάση την εποχή πάμε. Με βάση την εποχή. Ναι. Με διπλωματική απάντηση. Ναι, απλά δεν τραγουδάω R&B και ναι, καλά, αυτό είναι σοβαρό και τέτοια, αλλά η έννοια λαϊκό. Γιατί πρόσεξε να δεις, αν καθίσεις και σκεφτείς το πώς ήταν το τότε λαϊκό, που λέγαμε το παλιό λαϊκό, δεν έχει καμία σχέση με το σήμερα. Καμία όμως σχέση. Έτσι δεν είναι. Δηλαδή οι δρόμοι, τα όργανα που παίζουν και αυτά δεν έχουν καμία σχέση. Απλά πλέον νομίζω ότι το ελαφρολαϊκό είναι σε μεγαλύτερη έξαρση με αυτή την έννοια, διότι είπαμε έχουν αλλάξει πολλά πράγματα και εκεί έχουμε οδηγηθεί. Ναι, να σου πω ότι έχουν κάνει ένα μοντερνισμό, αλλά δεν νομίζω ότι είναι λαϊκό. Έχουν κρατήσει κάποιους δρόμους από την τότε εποχή, αλλά έχουν χρησιμοποιήσει με νέα τεχνολογία και με νέα ακούσματα, νέες χρειές οργάνων. Μάλιστα. Εσύ, τι μουσική σ' αρέσει εσένα? Να ακούω? Ναι. Απ' όλα, ανάλογα τη διάθεση. Ανάλογα τη διάθεση. Θα σε βρούμε δηλαδή να ακούς και ξένα και ελληνικά? Κατά προτίμηση ξένα. Κατά προτίμηση ξένα κιόλας. Αγαπημένος καλλιτέχνης? Πάρα πολύ. Δώσε μας ένα όνομα. Όχι, θα μου δώσει ένα όνομα τώρα, όλα μου ξεφεύγεις. Τι να σου πρωτοδώσω? Τα πάντα. Δηλαδή
Τον τελευταίο καιρό έχω κολλήσει με Eric Clapton. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ John Newman. Δικός μας και εσύ. Έχει πολύ ωραία χρειά. Ναι. Έπαιξα πριν και το καινούργιο του κομμάτι. Τώρα δεν θυμάμαι κιόλας πώς λέγεται και δεν μπορώ να μπω στη διαδικασία να το ψάξω. Και είναι πολύ ωραίο κομμάτι. Έχει. Εγώ είμαι βέβαια σε πιο παλιά ακούσματα. Μάλιστα, εντάξει. Γράφεις και μουσική? Είπαμε ότι έγραψες, το έχει κάτι. Γενικότερα όμως γράφεις μουσική? Ναι, απλά δεν είναι. Θα βγει τραγούδι μου, ναι, σίγουρα, και μουσική και στίχους. Σου έχει γίνει κάποια πρόταση να γράψεις σε κάποιον άλλο καλλιτέχνη? Ναι, αλλά προς το παρόν δεν θα, μέχρι να βγουν τα δικά μου δεν θα γράψω. Κρατάς όλη τη δύναμή σου για εσένα. Το καλό υλικό. Το καλό υλικό, έχεις δίκιο κι εσύ. Να πούμε σε αυτό το σημείο ότι Giorgio No Music No Life θα με βρείτε στο chat εδώ πέρα του Studio Delta. Αν θέλετε να μου θέσετε κάποια ερώτηση για να κάνουμε προς το τέλος στον Μπάρι, να μου τη θέσετε εδώ πέρα και εντάξει, άμα είναι πολλές θα εκτιμήσουμε κάποιες. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε εμείς. Ποιο είναι το πιο ωραίο σχόλιο που σου έχει κάνει συνάδελφος? Ωραίο σχόλιο. Συγχαρητήρια. Αυτό. Δεν θυμάμαι κάτι. Σε ποιο να προετοίμαστε? Ναι. Γενικότερα όμως ακούς καλά λόγια έτσι από τους συνάδελφους. Ναι, δόξα. Νομίζω ότι και το δικαιάστηκε εσύ. Μέχρι στιγμής είχαμε πολύ ωραίες συνεργασίες. Δεν δημιουργήθηκε ποτέ πρόβλημα. Εγώ σου εύχομαι να συνεχίσεις έτσι πάντως. Σε ευχαριστώ. Έτσι θα συνεχίσω. Άμα συνεχίσεις κιόλας έτσι, να θυμάσαι ότι ένας Πρινάρης το είχε πει από την Κρήτη. Γιώργος Πρινάρης. Σου είχε δώσει και την ευχή του. Γεια σου. Μάλιστα. Ωραία. Τώρα πάμε σε λίγο πιο περίεργες ερωτήσεις. Μην αγχωνόμαστε όμως, εντάξει. Στην προσωπική σου ζωή, σε τι φάση βρίσκεσαι? Δημιουργικότητας. Έλα τώρα, αυτό δεν είναι προσωπική ζωή, αυτό είναι καλλιτεχνική, επαγγελματική. Ήρεμα πράγματα. Είναι ησυχία. Ησυχία. Τάξη και ασφάλεια. Τάξη και ασφάλεια. Δεν σε βρίσκουμε προς γάμο, προς αραβώνα, τίποτα τέτοιο. Όχι. Εντάξει, μην πας κανένα έμφραγμα. Όχι, το πες λίγο απότομα. Και ξέρεις τι γίνεται? Πετάω άδεια να πιάσω γεμάτα, να δω από την αντίδρασή σου τι μπορώ να βγάλω. Όχι. Είμαι πολύ μικρός για γάμους και για αραβώνες. Μια ερώτηση που έχω την απορία είναι πώς θεωρείς ότι είναι πιο εύκολο να κρατήσεις μια σχέση? Αν την έχεις πριν τη δημοσιότητα και τη συνεχίσεις μετά, ή αν αυτή πραγματοποιηθεί μετά που έχεις κάνει ένα όνομα, ξέρει φυσικά την πορεία σου, το επάγγελμά σου, τις δυσκολίες που μπορεί να έχει αυτό? Ναι. Δηλαδή, δεν ξέρω αν κατανόησες την ερώτηση και θες να συνεκφράσεις διαφορετικά. Μπορείς να την επαναλάβεις. Πρόσεχε να δεις. Μου λες ότι να έχεις μία σχέση καριέρας και μία μετά. Θέλω να σου πω ότι μία σχέση μπορεί να διαρκέσει, δεν ξέρεις το διάστημα, έτσι. Βέβαια, κάνεις, δεν ξέρεις. Όταν σου βγαίνει η διασημότητα, ένα μπαμ και τα τραγούδια σου γίνονται γνωστά, πηγαίνεις σε κέντρα και τραγουδάς, αυτό όπως και να έχει είναι ένα πολύ δύσκολο πράγμα για μία σχέση. Οπότε, πότε θεωρείς ότι είναι πιο εύκολο να κρατήσεις μία σχέση? Αν έχει ξεκινήσει πριν τη διασημότητά σου και συνεχίζει μετά, ή αν τώρα που είσαι διάσημος, έχεις τα τραγούδια σου, έχεις την επαγγελματική σου καριέρα, γνωρίζει η κοπέλα πράγματα όταν θέλει να κάνει κάτι μαζί σου τώρα. Δηλαδή ξεκινάει με άλλα όρια, μπορώ να πω. Πότε θεωρείς ότι είναι πιο εύκολο να κάνεις κάτι? Ναι, απλά μην το βάλουμε στη δουλειά αυτό. Γενικά είναι ότι όταν ξεκινάς και με βάση την αλήθεια, το που είσαι, ποιος είσαι, και το γνωρίζει ο καθένας, ρε παιδί μου, καταλαβαίνεις. Δηλαδή, αν η κοπέλα σου το γνωρίζει εξ αρχής, το επάγγελμα πρέπει να συμβιβαστεί. Και να συμβιβαστείς και εσύ με αυτό. Συμβιβάζεται, λες. Θα συμβιβαστεί όμως? Αυτό είναι ένα ερώτημα που με απασχολεί. Αν δεν συμβιβαστεί, κάτι έχεις κάνει λάθος. Κάτι έχει γίνει γενικά λάθος, μου φαίνεται. Ναι, βέβαια. Απλά είχα την εντύπωση ότι όταν κάνεις σχέση μετά που έχεις βγάλει όλη τη δημοσιότητα,
η κοπέλα έρχεται με όρους θεωρητικά. Δεν μπορεί να βάλεις όρους σε μια σχέση, μην ακούς το λάθος, αλλά ξέρει ότι το βράδυ έχω το κέντρο, υπάρχουν οι θαυμάστριες, υπάρχουν η δημοσιότητα, όλα αυτά που το πρόσωπό μου πως το δείχνω έξω και συμβάζεται νομίζω πιο εύκολα. Αυτή ήταν ουσιαστικά η απορία μου. Ναι, αυτό το γνωρίζει όμως εξ αρχής. Έτσι είναι. Ναι. Γενικότερα με τις θαυμάστριες πώς θα πάμε? Μια χαρά. Μια χαρά μόνο. Τις αγαπάμε. Και αυτές αγαπάνε από ό,τι κατάλαβα. Τις αγαπάμε, ναι. Υπάρχει κάποιο τραγούδι το οποίο είναι είτε νέο είτε παλιό, δεν μας αφορά του πότε, χρονολογία, τίποτα, το οποίο θα ήθελες να ερμηνεύσεις? Παλιά κομμάτι. Σου είπα, δεν με νοιάζει παλιό ή καινούριο, θέλω να μου πεις ένα. Και αν δεν μου πεις τώρα, θα σε αφήσω όσο συζητάμε να μου το πεις προς το τέλος. Εκεί δεν μου γλιτώνεις, θα μου το πεις σίγουρα. Εντάξει. Δηλαδή σκέψου καλλιτέχνη, σκέψου ακούσματα νέο καινούριο, να μου πεις ένα τραγούδι που θα ήθελες να ερμηνεύσεις, που έχει παιχτεί. Είναι πάρα πολλά μόρια τώρα, τι να σου πω. Πολλά θέλω να πω. Θα μου πεις, πες μου δύο, πες μου τρία. Βαρδί θέλω να πω, Πάρη θέλω να πω. Και... ναι, Πάριο θα έλεγα. Πάριο, Έχεις κάποιο συγκεκριμένο που λατρεύεις του Πάριου? Ναι, το Δεν γυρίζω πίσω. Πολύ ωραίο τραγούδι. Σχεδόν όλα του Πάριου και όλα του Βαρδί. Δεν μπορώ να ξεχωρίσω. Είσαι και εσύ ερωτικός καλλιτέχνης. Ναι, βέβαια. Όταν βρίσκεσαι πάνω στην πίστα και έχεις όλο τον κόσμο από κάτω, τα φώτα στραμμένα πάνω σου, ποια είναι τα συναισθήματά σου που βγαίνουνε? Συναισθήματα, άγχος, ευθύνη και παράλληλα και χαρά. Γιατί πρέπει να το περάσεις αυτό που κάνεις εκείνη τη στιγμή. Ναι. Σε αυτό το χρονικό περιθώριο που έχεις με κάποια τραγούδια, με κάποια λόγια, με κάποιες εκφράσεις, με οτιδήποτε. Νομίζω πρέπει να είναι ένα πολύ δυνατό συναίσθημα γενικότερα και όταν βέβαια. Πρέπει να σε κάνει να ξανανιώνεις. Εναλλαγή συναισθημάτων έχει το όταν είσαι πάνω. Πρέπει να έχεις τα μάτια σου στραμμένα, να αντιλαμβάνεσαι το τι γίνεται γύρω σου. Να προσέχεις τον κόσμο σου που είναι από κάτω. Να νιώθεις τα τραγούδια που τραγουδάς και μεταφέρεις. Καταλαβαίνεις. Ναι. Είναι ένα δύσκολο... Γιατί είναι είδος ψυχαγωγίας. Και είναι και περίεργη γερή κιόλας. Έτσι δεν είναι? Άγω την ψυχή, οδηγώ την ψυχή. Σε μια συζήτηση που είχαμε ένα άλλο καλλιτέχνη, μου είχε πει ότι εντάξει, αυτό γίνεται σε πολλά επαγγέλματα, αλλά μου είπε ότι γίνεται και στο δικό σας επάγγελμα. Ότι όταν κατεβαίνει ο τραγουδιστής κάτω στην πίστα, λίγο πολλοί άνθρωποι τον πιάνουν σαν ψυχολόγο. Του λένε έλα παιδί μου εδώ, κάθεται ξέρω εγώ, του λένε τα προβλήματά τους. Δεν ξέρω αν συμβαίνει αυτό και σε σένα. Στο καμαρίνι εννοείς, αφού τελειώσεις όλο αυτό? Ναι, τώρα αυτός μου το είπε βασικά και όταν κατεβαίνει κάτω μάλλον. Του λένε πολλά και διάφορα. Το θέμα είναι να τους πιάνεις από πάνω την πίστα. Ναι. Να έχεις τη δυνατότητα να τους πεις τραγούδια που θέλουν να ακούσουν. Να πιάνεις το αίσθημα του κοινού. Ναι, τον παλμό, ναι. Εσύ σαν χαρακτήρας, είσαι ο χαρακτήρας του νικητή που θέλει να νικάει, που θέλει να καταφέρνει? Καθόλου. Καθόλου όμως. Δεν νομίζω να έχεις τοπάθεια. Όχι, αλλά... πώς να το εξηγήσω. Μου αρέσει να βαίνουν όλα, να λύνονται τα πάντα. Με ωραίο τρόπο. Να βάζεις όμως και εσύ, δεν προσπαθείς για να λυθούν όμως. Εμείς το παράγουμε αυτό. Μάλιστα. Με την ενέργεια.
Οπότε είσαι ένας, θα έλεγες, ήρεμος χαρακτήρας. Ήρεμος. Στις συνεργασίες μου και γενικά ήρεμος είμαι. Υπάρχει κάτι που να σε εξοργίζει? Πολλά. Στην καθημερινότητά μου. Πάρα πολλά. Ναι, έτσι. Καλά, αυτό λογικό είναι, νομίζω. Ναι. Ο πιο ήρεμος άνθρωπος του κόσμου να υπήρχε, κάτι θα μπορούσε να συμβεί προκειμένου να μας εξοργήσει. Βέβαια. Δεν μου λες προς Ηράκλειο θα μας έρθεις? Με το σκοπεύω. Σκοπεύεις για... Ελπίζω φέτος το καλοκαίρι. Για πρόταση κλαμπ, κέντρο, τι? Δεν ξέρεις. Θα προτιμούσα για διακοπές. Πολύ καλό γι' αυτό. Θα δούμε. Ναι, δεν έχω έρθει ποτέ, να σου πω την αλήθεια. Έχω πάει στην Κρήτη στα Χανιά μόνο. Τώρα μας σκότωσες. Σε μικρή ηλικία. Και δεν έχει τύχει να έρθω. Εγώ σου κάνω ανοιχτή πρόταση να έρθεις και στο Ηράκλειο εδώ πέρα. Γιατί όχι. Το καλοκαίρι από κιόλας. την πρόταση τώρα. Μακάρι. Πάρε την πρόταση να έρθουν τα πράγματα έτσι και να κατέβω. Κάνε την πράξη. Ευχαρίστως. Με ποιον θα ήθελες να κάνεις ντουέτο? Υπάρχει κάποιος καλλιτέχνης ή κάποια γυναίκα, άντρας ή γυναίκα? Τώρα, με ποιον δεν θα ήθελα να κάνω τώρα? Με όλους. Δεν με πειράζει κάτι. Έχεις κάποιον, ρε παιδί μου, σε εκτίμηση περισσότερο? Έχεις κάποιον σαν είδωλο? Έχεις κάποιον που πιστεύεις ότι οι φωνές σας ταιριάζουν σαν δύο σταγόνες νερό που λέμε? Όχι, αλλά δηλαδή με οποιονδήποτε. Αν υπήρχε πρόταση, ναι, θα έκανα. Είσαι ανοιχτός δηλαδή? Βέβαια. Μου είσαι έτσι λίγο διπλωμάτης στις απαντήσεις σου. Όχι, δεν είμαι διπλωμάτης. Σου λέω πως είναι τα πράγματα. Δεν σκέφτομαι ούτε προσπαθώ να σου απαντήσω διπλωματικά. Εγώ σε πειράζω τώρα. Σου λέω όμως ότι αν έρθει πρόταση και το δεχτεί η εταιρεία και αυτά, εννοείται μετά με τους πάντες. Με τους πάντες, έτσι. Γενικότερα, θα ήθελες στο μέλλον να χαρακτηρίζεσαι ως τραγουδιστής, ως συνθέτης, στιχουργός? Γιατί τώρα έχεις και πολλά ταλέντα. Γράφεις μουσική, τραγουδάς. Κάτσε να τα φανερώσουμε. Αυτή τη στιγμή τραγουδάω. Τώρα ποια θα είναι η συνέχεια δεν την γνωρίζω. Δεν είναι στο χέρι μου. Πώς θα ήθελες όμως να εξελιχθούν τα πράγματα, όλα μαζί? Εντάξει, καλό θα ήταν, αλλά όταν δεις προσοχή σε κάτι, αφαιρείς από κάτι άλλο. Ναι, σωστό αυτό. Οπότε εγώ θα επιλέξω το τραγούδι. Πολύ καλά θα κάνεις, γιατί τα τραγούδια σου είναι υπέροχα. Εμείς να σου ευχηθούμε να συνεχίσεις να βγάζεις σε τέτοιες όμορφες μελωδίες. Σε ευχαριστώ, να είσαι καλά. Ήδη έχουμε ακούσει εδώ πέρα επιτυχίες όπως το «Ζω για σένα μόνο», το «Έχει κάτι», το «Είμαι αλλού». Να σε εκμυστηρευτώ κιόλας ότι το «Ζω για σένα μόνο» το είχα κάνει μόνος μου, το τραγουδούσα το καλοκαίρι. Μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το κομμάτι. Είναι εξαιρετικό τραγούδι. Ναι, αλλά κρύβει και μια αλήθεια, δηλαδή νομίζω ότι το έχουν πει όλοι αυτοί, κάποια στιγμή στη ζωή θα το αναφέρουν. Ναι. Μ' άρεσε αυτή η τοποθέτησή σου. Πάρη, κάπου εδώ τελειώσαμε. Γιατί σε ακούω και σένα και δεν είσαι και πάρα πολύ καλά, θα έλεγα. Αλλά σε ευχαριστούμε από καρδιάς που ήσασταν μαζί μας. Εγώ ευχαριστώ για όλα. Πέρασα πολύ όμορφα, πολύ άνετα. Πολύ ωραία η παρέα σου και θα το επαναλάβουμε όποτε θέλεις, είμαι στη διάθεσή σου. Βεβαίως, και να σου πω κιόλας ότι θα χαρώ να συναντηθούμε και σε κάποια εξόρμησή μου στην Αθήνα. Με μεγάλη μου χαρά. Φέτος το χειμώνα ή για καφέ, ή θα ήθελα κιόλας να έρθω στο κέντρο Αθηνών, θα το επιδιώξω να κανονίσω την παρέα. Όποτε θέλεις. Για τελείωμα όμως, δεν θα σε αφήσω έτσι, ξέρω τώρα ότι είναι περίεργα τα πράγματα, η φωνή σου δεν είναι σαν μια χαρά είμαι, πες μου. Ωραία. Ακαπέλα, θέλω να μου τραγουδήσεις, θα σου ζητήσω και θα μου το πεις, σε παρακαλώ. Μου βάζει δύσκολα. Θέλω να μου πεις ένα ρεφρέν μόνο. Θα μου πεις το «Ζω για σένα μόνο», το ρεφρέν του μόνο.
θέση του ζω για σένα. Μου βάζεις δύσκολο, δεν τραγουδάω. Έλα, τραγουδίστε το. Είμαι τώρα με 38 πύρετο και μου ζητάς να τραγουδήσω. Καλά, εντάξει. Θα το δεκτώ. Να έρθεις να τραγουδήσω από κοντά όσο θέλεις. Καλώς. Λοιπόν, πάλι σε ευχαριστούμε. Εγώ ευχαριστώ, Γιώργο μου. Σε ευχόμαστε και περαστικά κιόλας. Ευχαριστώ. Καλή συνέχεια σε ό,τι και να κάνεις. Και σε εσάς. Φιλιά σε όλους τους ακροατές. Εμείς πάμε να συνεχίσουμε με Νίκο Βέρτη και Δεν πά να λέει.